Πάλι τώρα θα κάνουμε έτσι μια μίνι αλλαγή στο πρόγραμμά μας. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Φακορέλη, παρακαλώ, να κάνει την απονομή των διπλωμάτων μας. Ο κύριος Νικολαίδης, η κυρία Μπέλεση, μάλλον μπορούμε να τους φωνάξουμε. Εύκολο. Έλα, Βασίλικη. Θα θερμά συγχαρητήρια όλων μας για την πολύ καλή δουλειά που έχεις κάνει. Και εύχομαι να συνεχίσεις έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Μπέλεση. Συγχαρητήρια πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και χαίρομαι που μου το δίνεις εσύ. Λίγο για να σας... Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βοηθήσατε. Λοιπόν, η κυρία Μπέλεση, όπως είπαμε, έκανε ένα εξαιρετικό έργο στο πλαίσιο του Ερευνώ Καινοτομό. Θα την παρακαλέσουμε να μας πει δύο λόγια, έτσι, για την ανακάλυψή της, για το επίτευγμά της και το δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Έχουμε μαζί να αποδώσει το δίπλωμα ο κύριος Φακορέλης, ο οποίος είναι ο κοσμήτορας της Σχολής Εφαρμοσμένων Τεχνών και Πολιτισμού, και θέλω να παρακαλέσω και την κυρία Αλεξοπούλου, που είναι μέλος του Συμβουλίου Διοίκησης και είναι εκπρόσωπος της σχολής. Και αν δεν ήταν και η κυρία Αλεξοπούλου... Ωραία, για πείτε, από εδώ. Δώστε με, είναι καλύτερο το μικρόφωνο. Ωραία, ελάτε. Ακούσουμε τη Βασιλική. Δεν έχω να πω πάρα πολλά, πιο πολύ μέσα στο εργαστήριο έχω μάθει να δουλεύω. Η δική μας δουλειά, όπως είπαμε, αφορά την ανάπτυξη ενός αγώγιμου μελανιού. Βρίσκει σημαντικές εφαρμογές στον ευρύτερο τομέα των τυπωμένων ηλεκτρονικών. Το πιο σημαντικό μέσα από όλα αυτά για μένα είναι να ευχαριστήσω την ομάδα που με έχει στηρίξει. Γιατί όλοι μαζί δουλέψαμε όλο αυτό το διάστημα με μεγάλη αφιέρωση. Αλλά ήταν πολύ σημαντικό ότι για να μπορέσουμε να πάρουμε το έργο, μέσα από το ΠΑΔΑ, εγώ υποστηρίχθηκα πάρα πολύ από το Εργαστήριο Ηλεκτρονικών Διατάξεων και Υλικών, από το Τμήμα των Ηλεκτρολόγων και Ηλεκτρονικών Μηχανικών. Τότε ήταν διευθυντής ο κύριος Τριάντης, σήμερα είναι ο κύριος Μουτζούρης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχει στήριξη, γιατί για μένα χωρίς συνεργασία δεν έχει έννοια, δεν γίνεται τίποτα. Όσον αφορά τα υπόλοιπα, ήταν πολύ σημαντικές οι ομάδες που δουλέψαμε μαζί. Η ομάδα από το Δημόκριτο, μια πολύ μεγάλη ομάδα. Η ομάδα από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας, έτσι, ο φίλος και συνάδελφός μου Βασίλης ο Γεωργακύλας, από το Τμήμα Επιστήμης Χημικών. Και πιο πολύ θέλω να πω ότι πραγματικά αφιερωθήκαμε αυτό το διάστημα, προσπαθήσαμε πάρα πολύ. Ήταν αποτέλεσμα δουλειάς και λίγο τύχης αυτό. Θα θέλετε κάτι να προσθέσετε? Να συγχαρούμε τη Βασιλική και όλη την ομάδα για την είναι εντάξει? Ελάτε εδώ, δεν δουλεύει, μάλλον. Να συγχαρούμε, λέω, τη Βασιλική και όλη την ομάδα για την εξαιρετική δουλειά που κάναν αυτά τα χρόνια. Όπως είπα, δεν είναι εύκολο πράγμα η καινοτομία. Είναι ιδιαίτερα τιμητικό για μας που είστε ένα από τα δύο πρώτα διπλώματα ευρεσιτεχνίας και ένα λαμπρό παράδειγμα για τους φοιτητές μας, που αποδεικνύει ότι πραγματικά το πανεπιστήμιο, αν και σαν πανεπιστήμιο έχει μια πενταετία μόνο διανύσει, έχει πολύ μεγάλη δυναμική και αν το πιστέψουμε όλοι μας, μπορούμε να κάνουμε πραγματικά θαύματα σε αυτό το τομέα. Ευχαριστώ. Δεν το πούμε στο πάνελ. Δεν πειράζει, ας το ακούσουν οι φοιτητές. Κοιτάξτε, ξεκινήσαμε με ένα μεγάλο κομμάτι αφορά την ανάπτυξη υλικών, έτσι, και το δικό μου αντικείμενο είναι υλικά. Το γνωστικό μου αντικείμενο είναι βέβαια υλικά γραφικών τεχνών, αλλά υλικά ευρύτερα και υλικά τεχνολογιών περιβάλλοντος. Οπότε αυτά προσπάθησα και εγώ να αξιοποιήσω. Κοιτάξτε, ήταν πολύ σημαντικό το κομμάτι να αναπτύξουμε αγώγιμα υλικά, να τους προσδώσουμε
ιδιότητες και είναι και γραφενικά υλικά τα συγκεκριμένα. Θελήσαμε, για να μπορέσουμε να παράξουμε μελάνια, γιατί αυτό είναι το σημαντικό, έπρεπε να παίξουμε αρκετά μεγάλο διάστημα μέσα στο εργαστήριο για να καταφέρουμε να τους δώσουμε τις ιδιότητες που έπρεπε να έχουν, να είναι διάλυτα, γιατί εμείς φτιάξαμε μελάνια που έχουν ένα περιβαλλοντικά φιλικό προφίλ. Είναι υδατοδιαλυτά, δεν θέλαμε να έχουμε διαλύτες, θέλαμε να είναι όπως είπα φιλικά στο περιβάλλον. Και στη συνέχεια ένα πολύ σημαντικό κομμάτι ήταν να είναι επιτυχημένο, να μπορέσουμε να δούμε αποτέλεσμα. Καταφέραμε να τα εκτυπώσουμε, που είναι δύσκολο κομμάτι, σε αυτό δαπανίσαμε πάρα πολύ χρόνο. Απλά δεν σταματούσαμε, δηλαδή, ξέρετε, οι αποτυχίες υπάρχουν συνέχεια, απλά προσπαθήσαμε πάρα πολύ. Μεγάλη βοήθεια είχαμε, και θέλω να το τονίσω, θα το πω ίσως και αργότερα, αλλά θέλω να το τονίσω, το να δεις ότι πραγματικά δουλεύουν, ότι έχουν εφαρμογή, είναι μεγάλο πράγμα. Είδαμε ότι μπορούν να έχουν εφαρμογές σαν κεραίες RFID. Πολύ σημαντικό ήταν και η βοήθεια που είχαμε το εργαστήριο Microsenses, πάλι από το τμήμα ηλεκτρολόγων και ηλεκτρονικών μηχανικών, όπου εκεί είναι υπεύθυνος ο Γρηγόρης ο Καλτσιάς, όπου είδαμε ότι τα υλικά μας μπορούν να βρουν εφαρμογή ως μικροθερμαντήρες, ως αισθητήρες θερμοκρασίας, και αυτό τους έδωσε μια προστιθέμενη αξία. Και σε εμάς κουράγιο να συνεχίζουμε και να λέμε ότι κάτι κάνουν. Αυτά. Και πολύ σημαντικό που είναι από τον τομέα των εφαρμοσμένων τεχνών και του πολιτισμού. Να το τονίζουμε αυτό. Σημαντικό. Γιατί υπάρχει και... Είναι πολύ σημαντικό και στο τμήμα μου, είναι το τμήμα γραφιστικής και οπτικής επικοινωνίας. Ίσως να μην περίμενε κανείς κάτι τέτοιο, αλλά ταιριάζουμε σε πολλά πράγματα. Αλλά είναι και ένα τμήμα όμως που, όπως και γενικότερα σχολή, τα είπατε όλα, κυρία Αλεξοπούλου, πριν. Υπάρχει και η πολιτιστική βιομηχανία που είναι πλησμένη, η δημιουργική βιομηχανία, έτσι, η βιομηχανία του θεάματος. Εμείς και στο τμήμα μας έχουμε και τον κύριο Σιάκα και την κυρία Μούρη. Που είναι και στο νέος και στην Νέα Επιτροπή. Ναι, με άλλα θέματα, με ταινίες και τα λοιπά. Έχουμε λίγο πόλη, με η φύση... Είμαστε δημιουργικοί. Θα περάσετε να βγάλουμε μια φωτογραφία και να περάσουμε στη συνέχεια. Θες να έρθεις. Το κρατάει εκεί. Είναι η έκθεση. Θες να πας σε νομική υποστήριξη? Πήγαινε και σκόνιτσα. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ συζητώντας με την κυρία Ζαχαριά, που είναι η άμεση συνεργάτηδα του κυρίου Σενετάκη, και βλέποντας έτσι αυτή τη δραστηριότητα, έχει και κάποιες ιδέες για να προωθήσουμε και για χρηματοδότηση αυτούς που παίρνουν τα διπλώματα ευρεσιτεχνίας. Θα το συζητήσουμε, οπότε μπορεί εδώ να υπάρχει και κάτι καλό κάποια στιγμή σε πιο πάνω επίπεδο. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ.